Ήρθε το φως. Μες στην καρδιά μια ελπίδα. Στο στόμα μια φωνή. Λευτεριά. Το χώμα να πω από τη δροσιά της νύχτας βάφτηκε κόκκινο από το αίμα των παιδιών που μεταστήσει μπροστά πεθαίνει. Με μια ελπίδα στην καρδιά, με μια φωνή στο στόμα, λευτεριά για τη λευτεριά, εκείνη τη νύχτα. Από το 1967 και σε όλη τη διάρκεια της δικτατορίας γινόταν αντιδικτατορικές διαδηλώσεις, κρεμόντουσαν πανώ σε κεντρικά σημεία της Αθήνας και πραγματοποιούνταν απεργιακές κινητοποιήσεις. Οι χουντικοί, σε μια προσπάθεια να ελέγχουν τις λαϊκές εκφράσεις αντίδρασης, επεμβαίνουν προκλητικά στον πανεπιστημιακό χώρο. Ωστόσο, οι παρεμβάσεις αυτές συντέλεσαν στην όθηση του κλίματος και η αντιδικτατορική πάλι ενισχύθηκε και πήρε νέες μορφές. Αποκορύφωμα της αντίστασης ενάντια στη Χούντα θεωρεί το Πολυτεχνείο. Η κατάργηση της νομικής του Πανεπιστημίου Αθηνών τον Μάρτιο του 1973 και η εξέγερση του Πολυτεχνείου τον Νοέμβριο του 1973 έσπασαν το γύψο φόβου που είχε θυματωτήσει τους Έλληνες και συνετέλεσαν εν μέρει στην πτώση της δικτατορίας και στην επιστροφή στη δημοκρατία, κυρίως δίνοντας ελπίδα στο λαό.